εντύπωση. Σε παρακαλώ μην κοιτάς με αυτό το βλέμμα καταρχάς, γιατί έχω κοντέψει να τρακάρω 4 φορές στην πυραιός, δεν ξέρεις τι γίνεται, χαμός. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Και ήρθα και με τα μάξι, ήρθα μόνος μου ήρω. Οδήγησα. Δεν σε τρακάρει. Βέβαια, 4 φορές σου είπα. Αυτό δεν είναι κάτι καινούργιο. Τι εννοείς? Έχετε δει το αυτοκίνητό του? Θέλω να σας πω, δεν έχει γωνίες. Δεν υπάρχουν γωνίες. Ξέρω λίγο τους προφυλακτήρες, ρε παιδί μου, και πώς κάνεις έτσι. Σίδερα είναι. Καλά. Λοιπόν, έχεις αλλάξει κάτι στο μαλλί? Με γλυφείς. Σαν να έχεις κάνει κάτι. Έχω το ίδιο μαλλί από το 1997. Δεν με πιέσει. Οκ. Απλά και πάμε. Έχω να σου δείξω κάτι που μου δώσατε. Τι? Έχω μία λίστα, Ναι. γιατί ο κύριος Μανουσούλης Μάλιστα. και ο Πεταρίδης ο Άγγελος. Μάλιστα. Λοιπόν, Όλα αυτά. πάρε μερικά. Μου δώσανε μία λίστα για να μου που έχουν βάλει, λέει, αφήσεις. Και στάσεις. Εδώ γίναμε στάσεις. Στάσεις. Ευτυχώς που γίναμε στάσεις. Γιατί? Γιατί όμως στα λεωφορεία δεν μας βλέπανε ποτέ. Σωστό και αυτό. Λοιπόν, διάβασε. Ποτάμι Λαχαναγορά δεξιά. Βεβαίως. Ποτάμι Λαχαναγορά αριστερά. Βεβαίως. Τα έχεις τσεκάρει, πηγαίνεις και τα βλέπεις. Αλήθεια. Όχι βέβαια. Κάνουμε τέτοιες κατηνιές. Εγώ δεν το λέω να τα τσεκάρω, εγώ τα τσεκάρει ο γιος μου. Η πανεπιστημίου είναι γεμάτη πάντως. Μαμά! Μου έχεις πάει στα μέρα. Η συγκρού είναι γεμάτη πάντως. Παρόλο που δεν τα κάνω αυτά τα πράγματα. Έχεις έτσι. Πάμε. Όπου θες, μαζί σου παντού. Σήμερα έχω κέφια. Ό,τι αγαπήσαμε θα γίνει ένα τέλος από αυτά. Αξιολογία.